Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε... Περιμένετε μισό λεπτό. Σήμερα θα παίξουμε... Σήμερα θα παίξουμε Roblox. Roblox. Μπερδεύτηka. Root to Be Life θα παίξουμε σήμερα. Και θα προσπαθήσουμε να πάμε όσους πιο πολλούς subscribers μπορούμε. Περιμένουμε. Γιατί μιλάω σιγά. Τέλος. Play. Δεν έχω ακόμα το δώρο. Οκ, το έχω. Απλά μου κόλλησε. Και δεν μου λέει καν το potion. Καταρχήν, ας ανοίξουμε το free chest που έχω. Όταν ξεκολλήσει βέβαια το game. Εφόσον δεν μας αφήνει θα κάνουμε κάτι άλλο. Εντάξει, και πάλι Wi-Fi router. Δεν έχω βάλει κανένα στο σπίτι μου. Όπως βλέπετε έχω 13 QA subscribers και 3 εκατομμύρια ευρώ. Αυτοί εδώ οι εργάτες που μαζεύουν subscribers. Τώρα έχω 14 QA. Πάμε να δούμε άμα έχω κάποια προσφορά στα βίντεο μου για να έχω περισσότερους subscribers. Περιμένετε. Πάμε στο καράβι μου. Έχω καράβι εγώ για σπίτι. Έχω ένα κότερο για σπίτι. Τέλος πάντων, πάμε. Δείτε εδώ πως το έχω στολίσει με τις πλακέτες. Εδώ 1, 2, 3 και αυτή εδώ η πλακέτα. Τελειώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε. Σε παρακαλώ κάποιο προσφορά. Δεν μας έχει κάνει. Δεν το πιστεύω. Όπα, περιμένετε, μου κολλάει πάλι. Ωραία, πάμε. Κάνω βίντεο. Ενώ κάνω βίντεο. Δεν έχω καθόλου νόημα. Γιατί. Τέλος πάντων. Γιατί είναι τόσο μικρό. Εγώ πώς μπορώ να υπολογίσω τώρα, άμα είναι αυτό το πραγματάκι τόσο μικρό. Ωραία. Το πήγα καλά τουλάχιστον. 95%. Και περιμένουμε. Πεινάμε. Αυτό. Κάθε φορά 1000 ευρώ χαλάω άμα ρωτάτε. Συνέχεια αυτό παίρνω. Να τι subscribers. Όπα, πήρα περισσότερους από την προηγούμενη φορά. Πολύ περισσότερους. Πάρα πολύ περισσότερους. Οκ, ευχαριστώ παιχνίδι. Δεν έχω να πάρει τόσο πολλά. Έχω από το στούντιο βέβαια. Ωραία, πάμε να βγάλουμε εδώ. Γιατί μου είναι έτσι, αν δεν έχω βάλει να τρέχω. Τέλος πάντων, πάμε. Μετά θα κάνω ένα live stream. Όχι, πήγε χάλια. Πολύ χάλια πήγε αυτό. Οκ, αυτό πήγε καλά όμως. Και 89%. Μόνο και μόνο γιατί πήγαμε στο 99 πριν. Περιμένουμε και θα κάνουμε μετά ένα live stream. Και μετά το live stream σας έχω μια έκπληξη. Δεν θα είναι ένα απλό βίντεο. Τι πήραμε. Όπα, λάγκαρε το game. Αυτό σημαίνει ότι θα πάρω πολλούς ή όχι. Κάπως πολλούς πήρα. Μια χαρά, όχι καθόλου άσχημα. Ωραία, όπως σας είπα θα κάνουμε live stream. Δεν πρέπει να πατάμε τις βόμβες, θα δείχνω το πολύ ακόμα. Τα οποία είναι 3 ακόμα. Funny comment. Τι ακόμα δεν θα γράψουμε. Δίνεις κι άλλα λεφτά. Κι άλλα. Ευχαριστώ πολύ. Όπα, συγγνώμη παιδιά, κατά λάθος το έκανα.
Make a jockey. Γιατί με μισείτε το. Με μισεί πολύ. Με μισεί. Όχι. Συγγνώμη. Γιατί με μισεί τόσο το παιχνίδι. Γιατί δεν βάζεις τις εγγόμβρες. Ναι, αυτό έγινε κατά λάθος γιατί θα πατήσω το κουμπί. Να το βγάζει χωρίς προειδοποίηση. Θα το σταματήσω πολύ πιο μετά. Θα συνεχίσουμε κι άλλο. Τι λέει εδώ. Make a choice. Αυτό. Ναι. Πετύχαμε και μας είμαστε ένα χαρούμενο. 1,1 τι. Μπράβο. 2,2 τι αυτό θέλω να βλέπω. Ένα σίγουρο. Το χάλασα. Το live stream θα κάνουμε κάτι ωραίο, αλλά θα μας πάρει πολύ ενέργεια. Πού είμαστε, δείτε λίγο, απλά που είμαστε, δείτε. Happy comment. Είστε άδικοι πολύ. Όχι εσείς. Στο παιχνίδι. Εσείς είστε μια χαρά δίκαιοι. Είναι πολύ άδικο. Το game. Το game. Make a joke. Ωραία. Αυτά εδώ τα clips. Μία ερώτηση ακόμα και θα σταματήσω. Γιατί νομίζω ότι έχω πολλή ώρα το live stream. Όπα, live stream το κόπο. Αλλά όχι που θα καλύψω τη δική μου. Πάνικο μου. Ευχαριστώ. Stop live stream. Πήραμε 43,2 τι. Wow. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Ώρα για να πάμε στο μαγαζί. Ναι. Ωραία. Και καθώς πηγαίνουμε στο μαγαζί να πάρουμε όλα. Μου φτάνουν τα λεφτά για να αγοράσω το συγκεκριμένο αυτό που θέλω όλα. Τουλάχιστον μου δίνει περισσότερα λεφτά από όσο το στήχο, δεν το πιστεύω. Το λέω. Κι όμως το λέω όμως. Δείτε τι είναι όμως. Πάρω όλα τα σετάκια από την υπολογιστή που έχω. Όλο. Όλο, δεν θα αφήσω τίποτα. Σήμερα εγώ θα αυτό το σετάκι. Αυτό το έχω για παράδειγμα. Και αυτό νομίζω. Ωραία. Άρα πάμε τώρα ποντίκι. Πολύ φθηνό για τα λεφτά που έχω βέβαια. Και πληκτρολόγιο. Βέβαια όμως αν είχα πάρει το PC με την οθόνη μπορεί να μην μου έφταναν. Αλλά πιστεύω όχι θα μου έφταναν. Όχι θα μου έφταναν σίγουρα. Σίγουρα θα μου έφταναν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το PC το έχω. Ναι το έχω. Και την οθόνη έτσι. Ναι. Άρα τερματίσαμε το σετάκι μας. Ο σκοπός μας είναι να... Τι λέγεται μπανάνα. Ο σκοπός μας σε αυτό το βίντεο λέω να είναι να πάμε στα 30 QA. Θα δούμε ένα λόγο που θα πάμε στο βίντεο. Αυτό περίπου τις σανίδες. Εσείς τι μου έχετε φέρει? Ακόμα εδώ είστε. Δηλαδή εγώ όση ώρα κάνω βίντεο εσείς έχετε μαζέψει μόνο 600, 3 εκατομμύρια. Δεν πάτε καλά. Πάμε πολύ καλά. Θέλω να πάμε άλλα 10. Βασικά θα πάμε στο 32,8. Δεν θέλουμε να πάμε από την αρχή. Και όταν το καταφέρουμε αυτό, με το υπολογισμό θα κάνω και τη συνέχεια. Δηλαδή αυτό είναι το μέρος 1. Και εγώ θα βγάλω μετά από μια μέρα θα βγάλω και το βίντεο. Άινουμε το μεράμε και πάμε να βγάλουμε βίντεο. Το κινητό μου είναι που κάνει τη δόνηση. Έλα. Ωραία πάμε. Μπήκαμε στο σπίτι. Ωραία. Μετά το live stream σας υποσχέθηκα κάτι και θα το κάνουμε. Πάμε. Είναι αυτό εδώ. Αλλά πρέπει να πάω με γεμάτη ζωή. Επειδή θα χάσω πάρα πολύ. Και θα δείτε τι εννοώ όταν θα τελειώσω το βίντεο. Αυτό που θα κάνω τώρα. Κοιμόμαστε λιγάκι. Και δείτε απλά τώρα πόσο γρήγορα θα ανέβει. Πόσο γρήγορα θα είμαι πολύ χαρούμενος. Εγώ. Είναι αυτό εδώ. Δεν το είπα καν σωστά. Πάμε εδώ τώρα. Λοιπόν, εμένα μ' αρέσει
Όλα μου αρέσουν, ωραία. Θα παίξουμε το τελευταίο, θα δείτε. Το έχω ξαναπαίξει και είναι πολύ ωραίο. Πρέπει να πετάξουμε μπαλίτες. Όσο θα τα... Εγώ το πέτυχα. Έλα, εγώ το πέτυχα. Ναι, καλά. Έλα, ναι. Ναι, το πέτυχα. Από πού πουλάει. Α, ενώ στον αέρα αυτό, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Γιατί δεν υπάρχει. Πάτε το. Όχι, έχουν μείνει λίγα δευτερόλεπτα, δεν ξέρω. Όχι, υπάρχει μόνο... Α, αυτό ρομποτάκι δεν χωράει. Εγώ θα το ασχοληθείς. Α, σου παίρνει. Είναι σούπερ. Ωραία. Δεν καταλαβαίνω γιατί μου το βγάζει τόσο μικρό. Οκ, αυτό δεν το πήγα καλά. Αυτό πήγε πολύ καλά. Λοιπόν, και ανεβαίνει και παραπάνω. Πάει 1000% από 100%. Και ναι, μου χάλασε λιγότερο αυτή τη φορά. Δεν χρειάζεται να φάμε σωστά. Δώσε μου πολλούς subscribers. Τι είναι αυτό ρε. Τι. Μου έδωσε πάρα πολλά. Μου έδωσε... What? Νομίζω ότι θέλω να κάνω βίντεο μόνο εδώ μέσα. Ωραία. Θα ξανακάνουμε άλλο ένα. Θα παίξουμε άλλο παιχνίδι. Θα δείτε. Γιατί δεν τα βγάζει τόσο μικρά. Δεν έχω κάνει τίποτα. Πώς θα παίξουμε αυτό εδώ. Είναι παρόμοιο, αλλά είναι πιο δυσκολικό θα έλεγα. Δεύτερο, η μεγαλύτερη μου ρεκόρ εδώ πέρα είναι 50. Ναι. Και ευχαριστώ βέβαια για τους 7 subscribers. Δεν ξέρω δεν είναι καθόλου πολύ, αλλά ευχαριστώ πολύ. Να ξέχασα, σου δεν είναι τίποτα μετά. Θέλω να παίξω εδώ. Ναι, γιατί δεν σου δίνει τίποτα, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι σου προσφέρει, δεν μπορώ να καταλάβω τι σου προσφέρει. Το μόνο, δεν ξαναπαίζω ποτέ αυτό το συγκεκριμένο mode. Και το κινητό. Ελπίζω οι άλλοι να έχουν μαζέψει ένα QA. Δεν πιστεύω να κάθονται να κοιμούνται πάλι, όπως την προηγούμενη φορά. Την προηγούμενη φορά δεν το έβγαλα καν βίντεο. Τώρα μπορεί να κοιμηθεί. Λοιπόν, οι subscribers, οι δικοί μας αυξάνονται κατά 6.500. Και αυτό είναι πολύ καλό. Πάμε εδώ. Και αυτό θα παίξουμε αυτό. Αυτό δεν είναι. Είναι εδώ. Άσπρο. Αυτό μου αρέσει. Τι είναι αυτό, άσπρο. Όχι, μαύρο. Μαύρο, τι χρώμα είναι αυτό. Μου. Αφήστε να το βλέπω από το μπλε. Τι είναι το μπλε. Τι. Άσπρο. Μόνο άσπρο και μπλε με έχει στήσει. Τα χρώματα της Ελλάδας. Μαύρο. Γιατί είχε αυτό μαύρο μελέτα. Άσπρο. Είναι καλά. Τι λέει το χρώμα. Μαύρο. Μόνο 3 χρώματα διαφορετικά, κανένα άλλο. Περιμένω ότι θα μου δώσω.
Πολύ κοντά στο 100%. Έλα. Δεν το πιστεύω. Καταπληκτικό editing. Πολύ καλό. Ελπίζω να πάρω πολλούς subscribers από αυτό τουλάχιστον. Σε παρακαλώ. Ένα. Και πήρα. Εντάξει. Πιο λίγους από πριν, αλλά δεν πειράζει. Μια χαρά. Επιτέλους δεν μου κάνει το θόρυβο. Χάρηκα τώρα. Τι μαζέψατε? Σε σένα θα βάλω ένα 6 στα 10 και σε σένα ένα 7. Φυσικά σε σένα 6 και σε σένα 3. Θα χωρίς το 2. Πάμε. Όπως πώς. Ναι. Εδώ πώς ακόμα είμαστε. Και όπως έχει... Όχι, χάλαν. Είμαστε... Όχι, μπανάνα. Το γνωρίσαμε και πριν. Όχι. Αρχίσαμε. Δείτε πόσο γρήγορα πάει τη ζωή του. Δείτε πόσο είναι ένα κομμάτι. Δείτε πόσο είναι ένα κομμάτι. Θα κυρπάω στα και να κάνω το μια βραδιά και πάνω και πάω εγώ. Ναι, τι γίνει αυτό. Γιατί έχασα. Οπότε γιατί με το σπίτι είναι αυτή εδώ η βίλα και δεν πλεχόμαστε. Γιατί θέλει 200 δισεκατομμύρια ευρώ. Εγώ που θα τα βρω. Τι είναι αυτό? Τι έγινε, τι πάτησα? Εγώ θέλω να δω εκεί το κινητό μου ρε παιδιά, τι έκανα? Έχω 504 gems, nice. Επιτέλους, δεν κάνει το θόρυβο. Αμάν πια. Ένα δευτερόλεπτο είπα να χαρώ κι εγώ. Για να δω. Κάτι καλό, please. Κάτι καλό. Και δεν έχει πάρει τίποτα. Okay. Για να δούμε εδώ. Ναι, εντάξει. Θα παίξουμε. Να το. Αυτό ελπίζω να είναι. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να τρέξω. Όχι. Δεν μπορώ. Το πέρασα. Τι έκανα? Αυτό είναι το δύσκολο βασικά. Να σε χωρίσουμε αυτό γίνεται αυτό. Δεν ξέρω πώς θα το αρχίσει. Τώρα πάμε. Ναι, το πέρασα. Νομίζω πήρα checkpoint. Αυτό δεν μπορούμε να το σπρώξουμε. Πέρασα. Επιτέλους. Great job. Περιμένετε να τσεκολίσει γιατί δεν θα είμαι σίγουρος. Ωραία. Όχι, 92% ακριβώς. Και 97,1. Εντάξει. Όχι ασχημό. Πεινάω. Και θα φάω και ένα τυράκι.
Για να δούμε πόσες έγραφες πήραμε. Αυτό δεν πήγε καλά. Πήραμε πολύ λίγους. Για όνομα δηλαδή. Ούτε 100, ούτε 100.000 μας έδωσε. Δεν πιστεύω. Ό,τι ήταν. Λοιπόν, μετά, τώρα θα πάμε στο στούντιο. Φυσικά όχι ακόμα. Θα κάνουμε ένα μεγάλο live stream. Και όσο το κάνουμε... να το! Λοιπόν, όπου λέει τη λέξη trading, είναι πολύ καλό. Θα δείτε τι εννοώ τώρα. Θα δείτε τι θα πάρω. Great job. Ωραία. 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 Χάλια. 89. Δεν πειράζει. Δείτε όμως τι σημαίνει το trading. Δείτε. Θα πάθετε πλάκα. Πάμε. Και συμβαίνει αυτό. Σου δίνει πολλούς subscribers. Με ποιο δικαίωμα έρχεσαι στο σπίτι μου? Είσαι πολύ χαλαρός. Φύγε από το σπίτι μου. Get out of my house. Θα το γράψω, περιμένετε. Get out of my house. Πού είσαι? Σου το έστειλα. Get out of my house. Φύγε από το σπίτι μου. Όχι χάι. Φύγε. Αυτός λέει ότι έχει 5 δισεκατομμύρια και νομίζω ότι είναι κάποιος. Θα το δοκιμάσουμε σε live stream. Αυτός τι κάθεται, με ενοχλεί πάρα πολύ. Δεν νομίζω ότι δουλεύει σε live stream. Αυτό γιατί με χαιρετάει αυτός. Χαιρετάει την κάμερα. Όχι, κάτι βοηθάει όμως. Dark. Μα όταν τους λέω happy, μου δώσουνε no. Hi, I'm back. Πρέπει να διαβάζω και το σχόλιο για να μην γίνει καμιά βλακεία. You're lost. Οκ. Το πέτυχα. Among Us. Μα δεν μπορώ να παίξω Among Us. Πρέπει να βγάζω βίντεο στο live. Λοιπόν, funny comment. Ωραία, μην νομίζω ότι δεν το παρατηρώ κι εγώ. Sleep. Μιλάμε με το sleep. Άρα κάνω τα δικά από πίσω. Ένα happy. Why? Τέλος πάντων. Κι άλλο μπορεί. Δεν κατεβάσει πολύ. Wow, πόσα λεφτά παίζει να πάρουμε μετά? Use. Μισό τα σχόλια που μου δίνουνε. Μόνο αυτά αγόρ... Οκ. Είναι καλός παίκτης. Ένα φανικό. Άι παράτανα. Που μου λέτε όχι από πάνω. Δεν θα βγάλω και βίντεο για εκείνους στο YouTube Live. Ωραία. Δεν ξαναφαντάζω τίποτα. Απλά θα περιμένω να τελειώσει το χρόνο. Δεν με ενδιαφέρει. Νομίζω ότι έχουμε αρκετά. Sorry, 15 ακόμα αυτοπή. Όχι, ας. Ναι, θα πάω να αγοράσω καινούργιο PC. Άμα βγω εγώ από το σπίτι δεν μπορώ. Θα βγει το σπίτι. Upgrades. Ο σκοπός του βίντεο ήταν βασικά να κάνουμε λιγότερο, αλλά σιγά μωρέ. Πάμε. Θα αγοράσουμε αυτό και μετά δεν ξέρω. Η οθόνη. Αλλά το PC μου αρέσει πολύ. Αλλά και αυτό μου αρέσει. Τι να αγοράσω. Μετά, όχι για τώρα σίγουρα. Κάποιο πληκτρολόγιο, ίσως κάτι καλό. Ποντίκι. Το πληκτρολόγιο είναι και τα φύλλα. Αυτό το μικρόφωνο. Κάμερα. Δεν ξέρω. Θα αγοράσω καλύτερο PC για να μου κολλάει.
Aqua PC. Λοιπόν, ωραία. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Κοντεύουμε τις 10 εγγραφές. Οπότε εγγραφή. Μετά τις 10 εγγραφές κάντε τι θέλετε. Bye.